Καλησπέρα σας λοιπόν μετά το διάλειμμα. Συνεχίζουμε με το τρίτο πάνελ του προγράμματός μας, που έχει τίτλο «Η τέχνη του να μην εφησυχάζεις, η μελέτη περίπτωσης του ευέλικτου μετασχηματισμού της Inter-American». Το θέμα του Agile Organizing το έχουμε συζητήσει στις εκδηλώσεις του Κέντρου Αριστείας αρκετές φορές και στο περσινό συμπόσιο στον ίδιο χώρο, την ίδια εποχή. Και είχαμε την τύχη, κατά τη διάρκεια του περασμένου έτους και την ευκαιρία να γνωρίσουμε από πρώτο χέρι, από πολύ κοντά, εκ των έσω, τον μετασχηματισμό της Inter-American, μια φιλόδοξη αλλαγή, να την μελετήσουμε ερευνητικά ως ακαδημαϊκοί, να δημοσιεύσουμε άρθρα επιστημονικά επί τούτου και σε συνέδρια και να γράψουμε και το αντίστοιχο case study, το οποίο διδάσκουμε στα προγράμματά μας και θα το διανύμουμε και ευρύτερα. Και θα θέλαμε να έχουμε την ευκαιρία να κάνουμε παρόμοια case studies και σε όλα τα θέματα του management με περισσότερες ευκαιρίες, με περισσότερες εταιρείες δοθήσεις της ευκαιρίας. Θα σας παρουσιάσω, μπορώ να έχω την παρουσίαση παρακαλώ, θα σας παρουσιάσω μια πολύ μικρή και επιλεκτική περίληψη αυτού του case study, όπως το αντιλαμβάνομαι εγώ προσωπικά, έχοντας μελετήσει και το πρωτογενές υλικό που έχουμε πάρει από την εταιρεία και τις σχετικές πηγές. Αν έκανε την παρουσίαση αυτή ο Αριστοτέλης Αλεξόπουλος, ο συνάδελφος που επίσης ήταν μέλος της ομάδας, θα σας παρουσίαζε μια διαφορετική οπτική γωνία. Αν την παρουσίαση την έκανε η Μέρη Σκόρδιο, που επίσης ήταν μέλος της ομάδας του Άλμπα, συνάδελφος, θα σας παρουσίαζε μια λίγο διαφορετική οπτική γωνία. Έτσι. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο είναι ότι ο τίτλος είναι «Η τέχνη του να μην εφησυχάζεις», έτσι, ή «The Art of Never Settling», και όλα όσα θα σας παρουσιάσω, εν πολλοίς, έχουν ήδη αλλάξει. Η εταιρεία έχει πάει παρακάτω, έτσι. Άρα αυτό είναι ένα snapshot, είναι μια αποτύπωση που ανταποκρίνεται σε κάποιο χρονική στιγμή στο πρόσφατο παρελθόν ή στο παλαιότερο παρελθόν. Τώρα, κάτι σε σχέση με τον τίτλο. Ο τίτλος είναι «The Art of Never Settling» και τον έχουμε αποδώσει «Η τέχνη του να μην εφησυχάζεις». Δεν είναι το ίδιο πράγμα, δεν είναι καθόλου το ίδιο πράγμα. Δεν νομίζω ότι καμία εταιρεία εφησυχάζει, κανένας ηγέτης εφησυχάζει στη δουλειά του, κανένας επαγγελματίας εφησυχάζει στη δουλειά του. Το Never Settling έχει μια λίγο διαφορετική χρειά. Πολλές φορές λέμε στις δουλειές μας αυτό το φτιάξα, το έχω σετάρει, δουλεύει, άστο. Και από τη στιγμή που λέω αυτό το άστο, περνάει πολύς καιρός και το ξεχνάω και μένει εκεί. The Art of Never Settling είναι η τέχνη του να μην πάβεις να θέτεις υπό αμφισβήτηση τις ίδιες σου τις αποφάσεις, τις ίδιες σου τις επιλογές. Καθώς ο χρόνος κυλάει, τα πράγματα αλλάζουν ραγδαία. Οι ευκαιρίες αλλάζουν. Το ίδιο το μυαλό μας, ο τρόπος που σκεφτόμαστε αλλάζει ατομικά και συλλογικά. Η τέχνη του να μην, δεν ξέρω πώς θα το αποδώσουμε στα ελληνικά, να μην αφήνεις κάτι να παγιωθεί για πάρα πολύ καιρό, έτσι, να είσαι συνέχεια ανήσυχος, είναι το απόσταγμα, αν θέλετε, που πήραμε από την εμπειρία που είχαμε μέσα στην Inter-American. Και είμαστε εδώ για να αντλήσουμε διδάγματα ο καθένας για τη δουλειά του από την Inter-American και βεβαίως να δούμε και διαφορετικές οπτικές γωνίες και διαφορετικές πρακτικές. Στην οθόνη έχω βάλει ένα απόφθεγμα του Γιάννη Καντόρου, του CEO της Inter-American, που ήταν ίσως το πρώτο πράγμα που μας είπε όταν το γνωρίσαμε. Η τέλεια εταιρεία υπάρχει μόνο στα βιβλία, άρα πρέπει συνεχώς να αναθεωρούμε και να ασκούμε κριτική σε αυτές τις επιλογές μας. Και δεν είναι τυχαίο αυτό, διότι σε κάποιο βαθμό την έμπνευση για την αλλαγή αυτή την πήραν και από τα βιβλία στην Inter-American. Είναι μια αλλαγή που ξεκίνησε το 2018 να υλοποιείται, αλλά έχει τις ρίζες της πολύ παλιότερα. Θα έλεγα ότι αφενός η Inter-American ίδια στην κουλτούρα της έχει ένα ιστορικό καινοτομίας, το οποίο οι περισσότεροι ίσως το γνωρίζουμε λιγότερο ή περισσότερο. Άρα ένα συστατικό που βήθησε στην αλλαγή ήταν ότι μπορούσε να πατάει σε μια κληρονομιά που αξιολογεί την καινοτομία πολύ ψηλά.
Ένα άλλο σημαντικό στοιχείο, νομίζω, για την αλλαγή ήταν η ευθυγράμμιση και η στήριξη της ΑΚ1 της μητρικής εταιρείας με έδρα την Ολλανδία. Ένα τρίτο και πολύ ενδιαφέρον, νομίζω, για τη συζήτησή μας, πιο ενδιαφέρον για τη συζήτησή μας χαρακτηριστικό, είναι ότι βασίστηκε στην εμπειρία της Anytime, η οποία ξεκίνησε το 2010-2011 ως μια ανεξάρτητη τεχνολογική εταιρεία να κάνει online insurance, self-service insurance, και η οποία, όπως ήθιστε σε πολλές παρόμοιες περιπτώσεις, οργανώθηκε ανεξάρτητα, μακριά από τη μητρική εταιρεία, με μια διαφορετική την κουλτούρα μιας startup, τεχνολογική startup. Ήταν agile από τη φύση της και εφάρμοσε και formal μεθοδολογίες agile και αποτέλεσε τη μαγιά μέσα από την οποία προχώρησε μετά ο ψηφιακός μετασχηματισμός της Inter-American στο σύνολό της. Η εμπειρία που έχουμε από τα καταγεγραμμένα case studies παγκοσμίως δεν είναι απαραίτητα τέτοια. Τα περισσότερα, εν πάση περιπτώσει, ένα μεγάλο ποσοστό των περιπτώσεων όπου μια τεχνολογική spin-off τέτοια, όχι spin-off, ένα τεχνολογικό τέτοιο πείραμα ανεξάρτητης εταιρείας που χρησιμοποιείται ως μαγιά για τον μετασχηματισμό του κορμού της εταιρείας, πολλές φορές αποτυγχάνει, διότι ο κορμός στην πραγματικότητα είναι πολύ μεγάλος, είναι πολύ βαρύς και καταπίνει αυτή την καινοτόμο εξωτερική εταιρεία. Επομένως, είναι ενδιαφέρον το γεγονός ότι η Anytime δεν αφομοιώθηκε από την Inter-American, αλλά τη χρησιμοποίησε ως μαγιά, ως σπόρο για να αλλάξει η Inter-American η ίδια ως οργανισμός. Την οργάνωση του Agile πιθανότατα την έχετε δει. Αυτό είναι ένα snapshot από το αντίστοιχο άρθρο της McKinsey που παρουσιάζει το case της ING, που αποτέλεσε ένα από τα πρότυπα στα οποία βασίστηκε και η Inter-American. Η λογική είναι ότι έχουμε squads, ομάδες που είναι, θα τις λέγαμε διατηματικές, δεν είναι ακριβώς διατηματικές, είναι διεπιστημονικές, έχουν όλα τα skills που χρειάζονται για να επιτελέσουν να διαχειριστούν ένα προϊόν κατεξοχήν end-to-end, σε όλες τις πτυχές, από το marketing, το ίδιο το προϊόν, την τεχνολογία που χρειάζεται και το καθεξής. Άρα αυτή είναι η κάθετη οργάνωση. Είναι η κάθετη οργάνωση που επιδιώκει τους επιχειρηματικούς στόχους. Η οριζόντια οργάνωση, τα chapters, σχηματίζονται γύρω από τις επαγγελματικές ειδικότητες και έχουμε και νέους χαρακτήρες, νέους παίχτες που είναι ο Agile Coach, ο Tribe Lead και ο Chapter Lead. Θα επανέλθουμε σε αυτά, αλλά αυτή είναι η μεγάλη εικόνα προς το παρόν. Και αυτό είναι αυτό που θα λέγαμε οργανόγραμμα, αλλά δεν είναι ακριβώς ένα οικείο οργανόγραμμα της Inter-American, όπως ήταν τον Νοέμβριο του 2023. Μοιάζει με στίβο, μοιάζει με αρένα. Στην αριστερή μεριά με κόκκινο είναι η πλευρά που βλέπει τους πελάτες και εκεί είναι το Tribe, το Customer Centric Interactions. Και όλος ο υπόλοιπος οργανισμός είναι προσανατολισμένος, σαν μαγνήτης θα λέγαμε, για να ανταποκρίνει τις ανάγκες των πελατών. Στο πάνω οριζόντιο μέρος είναι τα tribes, τα τρία μεγάλα tribes, Mobility and Convenience, Health and Financial Future, Corporate and Special Risks, που ανταποκρίνονται σε ομοειδείς ομάδες προϊόντων. Στον κάτω οριζόντιο μέρος είναι τα Distribution and Delivery Teams, που είναι Operations, που έχουν η fit της δουλειάς εκεί είναι διαφορετική, είναι Continuous Operations. Στο κέντρο είναι η διοίκηση και τα Functions και στο δεξί άκρο, από εκείνη τη μεριά, όπως το βλέπετε εσείς, είναι το IT Strategy and Governance, ένα μέρος του τμήματος πληροφορικής που είναι το absolute minimum, θα λέγαμε, σε ό,τι αφορά την θέσπιση κανόνων και υποδομών. Ένα από τα πολύ ενδιαφέροντα στοιχεία αυτής της οργάνωσης είναι ότι το πολύ μεγαλύτερο μέρος, σχεδόν ολόκληρο το IT, βρίσκεται είτε μέσα στα tribes, είτε μέσα στα functions ή στα enabling teams, όπου ανταποκρίνεται. Και αυτό είναι μια πολύ μεγάλη κουβέντα και είναι κάτι πολύ ιδιαίτερο, κατά τη γνώμη μου, όχι συνηθισμένο να γίνεται σε τόση μεγάλη έκταση και μπορεί να έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον για τη συνέχεια. Θέλω να θέσω 6 θέματα προς συζήτηση για το πάνελ που θα ακολουθήσει αμέσως μετά. Και ένα από αυτά έχει να κάνει με το ρόλο της ηγεσίας. Ένα χαρακτηριστικό στοιχείο εδώ είναι πώς μοιράζονται οι αρμοδιότητες ανάμεσα στον Tribe Leader και τον Chapter Leader. Ο Tribe Leader έχει την ευθύνη του business, αλλά δεν έχει τους ανθρώπους. Ο Tribe Leader έχει τους ανθρώπους και την ευθύνη της ανάπτυξής τους, αλλά δεν τους υποδεικνύει τι δουλειά πρέπει να κάνουν. Αυτό το κάνει ο Tribe Leader. Και έτσι, ενώ στον παραδοσιακό manager αυτός έχει και τους ανθρώπους
και το business. Εδώ έχουμε έναν διαχωρισμό, το οποίο από μόνο του είναι πολύ ενδιαφέρον. Δεν θα επεκταθώ σε αυτό το σημείο, αλλά μπορούμε να το συζητήσουμε στη συνέχεια. Ένα άλλο πολύ ενδιαφέρον θέμα προς συζήτηση είναι πώς έναν οργανισμό που έχει μόνο 3 ιεραρχικά επίπεδα δημιουργεί ευκαιρίες ανάπτυξης για τους ανθρώπους. Η Inter-American εισήγαγε, δεν είναι η μόνη βέβαια, εισήγαγε την έννοια του dual career path, το specialist career path ή το leadership career path. Άρα κάποιος μπορεί να εξελιχθεί ως specialist και όχι απαραίτητα ως leader, ή μπορεί να μεταπηδήσει και έχοντας και την θέληση και τα skills και ικανοποιώντας κάποιες ανάγκες να ακολουθήσει το leadership path. Και βέβαια εισάγουν και την έννοια του να αποκτά κανείς πολλαπλές ειδικότητες, να μην μένει στην ίδια ειδικότητα σε όλη τον εργασιακό βίο. Συστατικό στοιχείο αυτής της συζήτησης ήταν ο τρόπος με τον οποίο ανέλαβαν οι άνθρωποι της εταιρείας τους νέους τους ρόλους κατά το transformation και παραμένει ο τρόπος κατά τον οποίο πληρούνται οι νέες ανάγκες για θέσεις εργασίας, που γίνεται ως ένα peer process, όπου οι συνάδελφοι γνωρίζουν, αξιολογούν και προτείνουν κάποιον για μία θέση, όπου ο hiring manager έχει δικαίωμα βέτο, αλλά όχι δικαίωμα επιλογής, και είναι πρακτικές που τις έχουμε συναντήσει και σε άλλες μεγάλες εταιρείες, κυρίως του εξωτερικού, από όσο γνωρίζω. Πολύ ενδιαφέρον θέμα είναι πώς γίνεται το alignment σε enterprise επίπεδο, όπου γίνεται προφανώς top-down στρατηγική στόχη, αλλά όλα τα initiatives έρχονται bottom-up. Και αυτό είναι κάτι που αλλάζει πολύ τον τρόπο που σκεφτόμαστε και είναι αυτό το οποίο δημιουργεί το engagement και το ownership. Έχει μια πολυπλοκότητα ενδεχομένως, αλλά την κατεύθυνση της εταιρείας σε πολύ μεγάλο βαθμό την κρατάνε στα χέρια τους όλοι οι άνθρωποι της εταιρείας, ο καθένας στην ομάδα του και στο tribe στο οποίο ανήκει ή όπου βρίσκεται. Κάτι που μας έκανε εντύπωση εμάς ως ακαδημαϊκοί ερευνητές ήταν ο ρόλος των ηγετών σε διάφορες θέσεις. Επειδή μιλάμε για self-managing teams, έτσι, δεν έχεις τον ηγέτη ο οποίος υποδεικνύει τι θα κάνει σήμερα και τι θα κάνει την άλλη Δευτέρα. Έχεις τον ηγέτη ο οποίος φροντίζει το περιβάλλον της οργάνωσης, των διαδικασιών, το περιβάλλον, η κουλτούρα, οι αξίες διατηρούνται ζωντανές και ζωτικές, ώστε να μπορούν όλοι οι άνθρωποι να έχουν την αυτοκινητοποίηση και το ownership που τους οδηγεί να είναι πιο παραγωγικοί και πιο δημιουργικοί στη δουλειά τους. Ένα κομμάτι που όλες οι εταιρείες που κάνουν agile αντιμετωπίζουν είναι το γεγονός ότι τελικά είναι υβριδικές εταιρείες. Γιατί το agile, όπως το ξέρουμε με τη μορφή του Scrum κλπ., ταιριάζει σε ορισμένες από τις δραστηριότητες μιας εταιρείας. Όχι σε όλες τις δραστηριότητες μιας εταιρείας. Σε άλλες δραστηριότητες μένουν και είναι οργανωμένες με έναν πιο τυπικό τρόπο, θα έλεγε κανείς. Εκεί δημιουργείται το ερώτημα, στην σειραφή αυτών των δύο κόσμων, εάν υπάρχει αρμονική συνεργασία και επικοινωνία ή δημιουργούνται προβλήματα. Ένα άλλο θέμα για τη συζήτηση για το πάνελ μας. Να δίνετε προσοχή σε αυτά που σας λέω, γιατί θα σας κάνω ερώτηση σε λίγο. Το άλλο το ανέφερα και νωρίτερα, έχει να κάνει με το σε ποιο βαθμό μπορείς. Πάντα είχαμε το ερώτημα πώς θα κάνουμε το περίφημο business IT alignment. Έτσι. Το οποίο ήταν πάντα ένα μόνιμο επίπονο στοιχείο στις επιχειρήσεις, και είναι το ερώτημα πώς θα φέρεις το IT πιο κοντά στο business. Η Inter-American έκανε κάποιες επιλογές. Πώς δουλεύει, πόσο είναι εφικτό αυτό το πράγμα, τι προβλήματα δημιουργεί. Agile σημαίνει αλλαγή, ωραία, αλλά έχουμε οργανισμούς και επιχειρήσεις ακριβώς για να βάλουμε μία τάξη στο χάος του κόσμου και της αγοράς εκεί έξω, για να δημιουργήσουμε σταθερότητα. Ο σκοπός της οργάνωσης είναι η σταθερότητα. Άρα έχει μια παραδοξότητα το να λέμε ότι θέλουμε ένας οργανισμός να αλλάζει συνεχώς. Είναι αντίφαση, κατά κάποιο τρόπο. Έτσι. Ποιο είναι μια κατάλληλη ισορροπία επιδίωξης της αλλαγής και επιδίωξης της σταθερότητας, ώστε να μπορούμε να προσαρμοζόμαστε μεν, αλλά να μπορούμε να αποδίδουμε δε. Και να το κάνουμε με έναν τρόπο που δημιουργεί ευκαιρίες και δημιουργεί ένα περιβάλλον έτσι, δημιουργικό για τους ανθρώπους μας, χωρίς όμως να δημιουργεί το burnout, έτσι, χωρίς να τους καίει, όπως λέμε. Και βεβαίως, σε ένα τέτοιο περιβάλλον,
έχει βεβαίως σημασία να πετυχαίνεις τους εμπορικούς στόχους και τους οικονομικούς στόχους, αλλά έχει εξίσου μεγάλη σημασία πώς θα το κάνεις. Διότι αν δεν μπορείς να διατηρήσεις τις αξίες, τις συμπεριφορές που συντηρούν αυτό το agility, τότε το οικοδόμημα αυτό θα αρχίσει να σκουριάζει, θα αρχίσει να καταραίει. Και άρα στο performance management έχουμε να ρωτήσουμε αν πέτυχε στο στόχο, αλλά έχουμε να αξιολογήσουμε και πώς θα το πετύχουμε αυτό, πώς θα το αξιολογήσουμε. Έχουμε να αξιολογήσουμε αν κρατάμε την κουλτούρα, τις αξίες και τις συμπεριφορές οι οποίες συντηρούν αυτό το περιβάλλον το οποίο μας τραβάει μπροστά. Με αυτά τα θέματα, λοιπόν, θέλω να ρωτήσω εσάς που είστε εδώ και όσους μας παρακολουθούν online, να μπείτε σε αυτό το QR code που θα μας δώσει τώρα η ομάδα εδώ. Πού έχει αυτό? Έχετε ήδη ψηφίσει κάποιοι. Πολύ ωραία. Εδώ, αν ακολουθήσετε αυτό το link menti.com με τον αριθμό 3371-0471 ή αυτό το QR code, θα μπορέσετε να μας πείτε με ποια σειρά θέλετε να πιάσουμε αυτά τα θέματα να τα συζητήσουμε. Και εσείς που είστε στην αίθουσα και όσοι είστε στο live stream. Και τα θέματα αυτά θα τα συζητήσουμε και θα μπορείτε να απευθύνετε ερωτήσεις από την Inter-American στον Chief Operating Officer Πάνο Κουβαλή, από τη Eurobank στον επικεφαλή του Group CIO Office, τον Τάσο Ιωακίμ, από την OTS στον Κώστα Μπόζη, Product Manager, και από το Group του ΟΤΕ στον Γιάννη Βιτζιλέο, Customer Service Director. Έχετε όλοι βάλει τις ψήφους σας στο Mentimeter? Μπορούμε να το έχουμε στις οθόνες μας λίγο, παρακαλώ? Άλλαξε. Μπαίνουν ακόμα απαντήσεις και αλλάζει και η σειρά από ό,τι βλέπω. Ωραία. Ας ξεκινήσουμε με το ρόλο της ηγεσίας. Καταρχήν, Πάνο, θέλω να ρωτήσω εσένα. Είπα, ξεκαθάρισα με την αρχή ότι αυτή είναι η δική μου άποψη. Δεν ξέρω πόσο μακριά είναι από την ιστορία που θα έλεγες εσύ. Δεν είναι πολύ μακριά, για να είμαι ειλικρινής. Όλο το transformation ήταν για μας ένα δύσκολο ταξίδι, αλλά ήταν ένα συναρπαστικό ταξίδι. Ξεκίνησε πριν αρκετά χρόνια και ο κύριος λόγος ήταν η ανάγκη να γίνουμε πιο εξωστρεφείς και να κατανοήσουμε τις ανάγκες του καταναλωτή. Οι ασφαλιστικές εταιρείες είμαστε γενικά δύσκολοι οργανισμοί, πολύ εσωστρεφείς οργανισμοί, έχουμε πολύ ισχυρό governance, έχουμε πάρα πολλούς ειδικούς, με αποτέλεσμα αυτό να μας κάνει να λέμε πάντοτε ότι ξέρουμε την αλήθεια. Αλλά έχουμε σπάσει τα μούτρα μας, να είμαι ειλικρινής, και το κατανοήσαμε ιδιαίτερα μετά το introduction του Anytime στην ελληνική αγορά το 2011 εμπορικά, ότι πρέπει να αλλάξουμε την προσέγγισή μας και να έρθουμε πολύ πιο κοντά σε αυτά που θέλει ο καταναλωτής. Αυτό ήταν για μας το σημείο καμπής. Μας πήρε καιρό, είχαμε αρκετές εσωτερικές συζητήσεις για το ποια είναι αυτή η κατεύθυνση. Είχαμε αρρωγό τη μητερική μας εταιρεία, την Achmea, που είναι front-runner σε νέες μορφές εργασίας, σε νέες λογικές εργασίας. Και από το 2018 ξεκινήσαμε ένα ταξίδι σε ένα περιορισμένο κομμάτι του οργανισμού, αρχικά στην Anytime και στις περιοχές τεχνολογίας. Είδαμε θετικά αποτελέσματα και σιγά-σιγά κάναμε ένα scale-up στο 40% περίπου του οργανισμού. Το 2019 τα αποτελέσματα ήταν εξαιρετικά και δεν θα μείνω εξαιρετικά σε νούμερα, σε performance, σε αποτελέσματα που επίσης ήταν εξαιρετικά. Ήταν στο ότι ουσιαστικά είδαμε ενθουσιασμό, είδαμε δύναμη και είδαμε έναν οργανισμό έτοιμο να προσαρμοστεί σε διαφορετικές συνθήκες. Και ήταν αυτό που ψάχναμε. Γιάννη, να ξεκινήσω από σένα τώρα. Πόσο παρόμοια ή διαφορετική είναι η εμπειρία στον ΟΤΕ? Πολύ ωραία παρουσίαση. Θα ήταν ωραία να είχαμε κάνει την ίδια συζήτηση, ξέρω εγώ, 3-4 χρόνια πριν, όταν αρχίζαμε και εμείς την πορεία μας. Θα είχαμε σίγουρα πάρα πολλά lessons learned από αυτό. Είναι που αρκετά παρόμοιο. Αρχίσαμε και εμείς δειλά πιλωτικά, θα έλεγα, περίπου στο 2020-2021. Και από το 2022 και μετά, μέσα 2021 και μετά, προσπαθήσαμε να κάνουμε το μετασχηματισμό της εταιρείας σε έναν πολύ μεγάλο βαθμό. Αυτή τη στιγμή πρέπει να είμαστε κάτι λιγότερο από 1.000 άτομα, τα οποία έχουν μπει σε καινούριες δομές, προσπαθώντας να μετασχηματίσουμε πρώτα τις προϊόντικές ομάδες μαζί με το IT.
Άρα είμαστε σε παρόμοιο ταξίδι, είμαστε και εμείς στη μέση του ταξιδιού, έχουμε και εμείς δει πάρα πολλά lessons learned, πράγματα τα οποία κάναμε σωστά, πράγματα τα οποία δεν κάναμε σωστά. Νομίζω ότι ήταν πολύ ωραία και η πρώτη πρόταση που είδαμε στο slide. Νομίζω ότι δεν θα οριμάσουμε ποτέ. Άρα ήδη οι ομάδες που έχουν οριμάσει υποθετικά και είναι εκεί πέρα 12-18 μήνες, σκεφτόμαστε πώς θα αλλάξουμε το σχεδιασμό και πώς θα αλλάξουμε το design. Πολύ ωραία. Κώστα, εσείς είστε εταιρεία τεχνολογίας, άρα είναι πιο φυσικό το Scrum και το Agile στο χώρο σας. Παρ' όλα αυτά, έχει και αυτό τις προκλήσεις του. Έτσι, θες να μας δώσεις μια γενική εικόνα για το που βρίσκεται η OTS σε ό,τι αφορά το Agile? Ναι, φυσικά. Εμείς ξεκινήσαμε το 2016 να βλέπουμε ή να ψάχνουμε να βρούμε κάποιους τρόπους με τους οποίους θα αλλάξουμε τον τρόπο με τον οποίο δουλεύουμε. Είχαμε πολλές προκλήσεις. Enterprise software κάνουμε για δημόσιες φορείς. Οπότε καταλαβαίνετε ότι οι συνεχείς αλλαγές της νομοθεσίας επέβαλαν να ψάξουμε να βρούμε κάτι άλλο, κάπως με ένα διαφορετικό τρόπο να φέρουμε στον πελάτη πολύ πιο γρήγορα, με σταθερή ποιότητα, το ζητούμενο αποτέλεσμα. Το 2016, λοιπόν, είδαμε αυτή τη μεθοδολογία και είπαμε, όπα, εδώ είμαστε. Αυτό μας ταιριάζει. Εδώ είμαστε εμείς. Εδώ αυτό θέλουμε να κάνουμε. Δηλαδή, τι θέλουμε να κάνουμε? Να μάθουμε να αλλάζουμε. Αυτό πήραμε σαν πρώτο μήνυμα. Είναι μια μεθοδολογία που σε βοηθάει να έχεις το adaptation μέσα στο DNA σου, μέσα στην κουλτούρα σου. Και από εκεί, νομίζω, ξεκινάνε όλα και ξεδιπλώνονται. Επομένως, το 2018 πήραμε μια γενναία απόφαση, όπως πιστεύω και πολύ γενναία απόφαση είναι και της Interamerica να κάνει όλο αυτό το transformation. Η γενναία απόφαση είναι να πούμε, OK, καταργούμε όλες τις διευθύνσεις, καταργούμε όλα τα τμήματα και κάνουμε ένα flat οργανισμό, ο οποίος είναι ομάδες, η μία δίπλα στην άλλη, με ευθύνες πλέον σε όλες τις ομάδες, σε όλους τους ανθρώπους μέσα στις ομάδες και πάμε από bottom-up να φέρουμε το αποτέλεσμα, έχοντας μία κεντρική στρατηγική από την διοικητική ομάδα. 2018 μέχρι σήμερα και είμαστε ακόμα στο ταξίδι. Κάτι χρειάζεται και στην τεχνολογία. Ευχαριστώ, Κώστα. Τάσο, η Eurobank είναι διαφορετικό είδος οργανισμού, ενδεχομένως. Πώς έχετε διαχειριστεί, ποια ήταν η δική σας ιστορία μέχρι στιγμής, εν συντομία, στο Agile? Το μέχρι στιγμής είναι πολύ σημαντικό. Θα κλέψω μια έκφραση και θα πω το εξής. Δεν ξέρω αν είναι ταξίδι και αν έχει αρχή, μέση και τέλος. Είναι η διαφορά που έχουν οι ιστιοπλόοι με τους μηχανοκίνητους στα ταχύπλοα. Έτσι, ο ένας νοιάζεται για τον προορισμό, ο άλλος για το ταξίδι. Δεν έχει πια, νομίζω, για το μεγαλύτερο φάσμα των industries, αυτό που λέμε έγινε ένας μετασχηματισμός. Είναι μια διαρκής προσπάθεια. Στη Eurobank, και κάνοντας λίγο disrupt και το όντες, γιατί είναι απόγευμα και μπορεί να έχουμε κουραστεί λίγο, έχουμε κάποιες εκφράσεις θυμόσοφες στην Ελλάδα. Το ψάρι από το κεφάλι, ο καπετάνιος στη φορτούνα φαίνεται κτλ. Υπήρξαν κάποιοι οργανισμοί, λοιπόν, σε μια περίοδο μετά τα capital controls, που συνειδητοποίησαν ότι βλέποντας τον οικονομικό κύκλο να φέρνει δείγματα ανόδου, ότι έπρεπε να ξεκινήσουν επενδύσεις. Οπότε όλες οι εταιρείες τι κάνανε? Μεγάλες επενδύσεις στην τεχνολογία. Και ταυτόχρονα, θα κλέψω και μια έκφραση του James Carville, από το 1992, αρχίζουμε να συνειδητοποιούμε ότι it's about the people, stupid. Έπρεπε να βρούμε τρόπους, βλέποντας και τη νέα γενιά εργαζόμενων να έρχονται, να αλλάξουμε τον τρόπο που λειτουργούμε, ανταποκρινόμενοι στις αλλαγές κτλ. Αυτό το initiating point για τη Eurobank έγινε το 2016, όπου η διοίκηση αποφάσισε ότι πρέπει να δοκιμάσουμε νέους τρόπους δουλειάς. Ένας εξ αυτών είναι το Agile. Κατά την άποψή μου δεν έχει να κάνει με το Agile, αν λέγεται με αυτόν ή τον άλλον τρόπο. Για μας είναι όλες οι μεθοδολογίες, όλα τα πλαίσια αυτά είναι εργαλειοθήκες που αναλόγως στο πρόβλημα που έχουμε να λύσουμε χρησιμοποιούμε την κάθε πρακτική που βολεύει ανά την περίπτωση. Από τότε, ακριβώς επειδή, όπως είπες, Νίκο, ο χρηματοπιστωτικός τομέας είναι ένας ιδιαίτερος κλάδος και θα μου επιτρέψουν οι συνάδελφοι να πω ότι τόσο οι ασφαλιστικές όσο και οι εταιρείες τηλεπικοινωνιών και πολλοί από τους πελάτες σας, δηλαδή και σε εσάς, είναι πολύ heavily regulated περιβάλλοντα. Άρα ένα μεγάλο κομμάτι της προσπάθειας και των επενδύσεων δρομολογείται στο να εξυπηρετεί, να αντιμετωπίζει, να προβλέπει, να διασφαλίζει ότι στο κανονιστικό πλαίσιο δεν θα έχουμε γκλίτσες, γιατί αυτό περιμένουν και από εμάς οι πελάτες μας. Έτσι. Από τότε εμείς έχουμε εκμεταλλευτεί αυτές τις μεθοδολογίες. Πλέον είμαστε πάνω από 33 agile ομάδες, με διάφορους τρόπους και μορφές.
Θα μου επιτρέψετε να πω ότι ο τίτλος της παρουσίασης, πέρα από το οργανόγραμμα που ήταν πολύ ωραίο και ιδιαίτερο, θα μπορούσε να είναι το case study πολλών εταιριών. Έτσι, και δεν είναι ότι κάποιος έχει το silver bullet και λέει έχω αυτό τον κανόνα. Η κάθε εταιρεία το προσαρμόζει ανάλογα με τις συνθήκες που έχει. Κλείνοντας, επειδή έχουμε 8 χρόνια σε αυτή τη διαδικασία και έχουμε δει πολλά, ό,τι γράφουν τα βιβλία, το έχουμε αντιμετωπίσει. Όλα τα by the book προβλήματα τα οποία διαβάζαμε, μας έχουν προκύψει. Αυτό είναι και καλό και κακό. Νομίζω είναι αυτονόητο. Γιατί είναι θέμα κουλτούρας, τελικά. Και σε πολύ μεγάλους οργανισμούς, είτε είναι στο manufacturing, είτε είναι στα logistics, αλλά όποτε είναι πολύ μεγάλοι οργανισμοί, δεν υπάρχει μία ενιαία κουλτούρα. Άρα, όταν κάνεις μετασχηματισμό, πρέπει να λάβεις υπόψη σου τις υποκουλτούρες που υπάρχουν. Είτε είναι στα κανάλια εξυπηρέτησης στους πελάτες, είτε είναι ο τρόπος που αλλάζει η κοινωνία. Είμαστε σε αυτή την προσπάθεια. Έχουμε, δεν ξέρω λέω πόσο δρόμο έχουμε μπροστά μας, αλλά δεν είναι κάτι το οποίο βλέπουμε τέλος. Είναι συνεχείς προσαρμογές. Ωραία. Μια και είναι με διαφορά το ερώτημα που έχουν επιλέξει όλοι μας όσοι συμμετέχουν εδώ στο ακροατήριο, ο ρόλος των ηγετών. Οπότε, Γιάννη, να γυρίσω τη συζήτηση σε εσένα. Πώς βλέπεις τη σύγκριση ανάμεσα σε κάποιον που είναι manager σε ένα από τα ιεραρχικά κομμάτια του ομίλου σε σχέση με κάποιον που είναι leader σε ένα από τα agile κομμάτια και τι χρειάστηκε να κάνει κάποιος για να αλλάξει, να προσαρμοστεί σε αυτό το περιβάλλον? Ναι, υπήρχε ένα challenge, παρόλο κάναμε πάρα πολύ training, μας βοήθησε πάρα πολύ το HR, ήταν τρομερός enabler και κάναμε μια πολύ μεγάλη προετοιμασία πριν κάνουμε το μετασχηματισμό. Ακόμα και τώρα έχουμε την πρόκληση ότι μπορεί να έχεις μια τέλεια ομάδα, να δουλεύει τέλεια, να δουλεύει agile και να έρθει κάποιος manager και να φέρει waterfall expectations. Αυτό υπάρχει. Και αυτό δεν είναι, έχει δύο αναγνώσεις. Πρώτη είναι απογοητεύσεις στον κόσμο, που τόσο καιρό τους έχεις υποσχεθεί άλλα πράγματα και τους έχεις αφήσει να κάνεις άλλα πράγματα. Αλλά νομίζω ότι αυτό που συνειδητοποίησαμε πάρα πολύ γρήγορα, είναι ότι σε μια εταιρεία σαν τη δικιά μας, η οποία έχει τόσο ευρύ εύρος πραγμάτων που κάνει, δεν μπορείς να τα ξέρεις όλα. Δεν μπορείς να τα ακολουθήσεις όλα. Όταν την ίδια στιγμή, παραδείγματος χάρη σαν IT, πρέπει να κάνεις development στο core, στο γερμανό ή στο insurance ή στο box, είναι κάτι το οποίο δεν μπορείς να το διαχειριστείς. Άρα, σιγά-σιγά συνειδητοποιούμε όλοι ότι η λύση στο πρόβλημα και του management είναι οι καινούριες δομές μας. Άρα, έχει έρθει πολύ training. Έχουμε κάνει επίσης κάτι πολύ σημαντικό. Προσπαθήσαμε να έχουμε το ίδιο management και σε agile και σε non-agile οργανισμούς. Άρα τα ίδια άτομα να έχουν δύο ποδαράκια σε δύο διαφορετικές βάρκες. Αλλά είναι η πίεση από κάτω που έρχεται, ο όγκος των πραγμάτων και η ωριμότητα των ομάδων που μας κάνουν πάρα πολύ να αλλάζουμε και σαν management mindset. Πάνω, θες να μιλήσεις λίγο για το τι είδους νοοτροπία, σκέψη, συμπεριφορά, έγνοια έχει ένας leader στο agile σκέλος, τη διαστολή, ή πώς χρειάστηκε να αλλάξει, ας πούμε, για να προσαρμοστεί σε αυτό το ρόλο? Το κομμάτι του leadership νομίζω είναι και θα είναι το μεγαλύτερη πρόκληση που είχαμε και έχουμε σαν εταιρεία. Γιατί όταν ξεκινήσαμε ήταν ξεκάθαρο ότι ένα κομμάτι της διοικητικής ομάδας, κυρίως το μεσαίο κομμάτι, δυσκολευόταν πάρα πολύ να ακολουθήσει. Γιατί ήθελε να έχει τον έλεγχο. Ήθελε να έχει τον έλεγχο της περιοχής του, τον έλεγχο της ομάδας του, να έχει τα σύνορα δίπλα του, να βλέπει μέχρι πού μπορεί να πάει. Και αυτό δεν μπορούσε να λειτουργήσει στο νέο πλαίσιο, ξεκάθαρα. Και αυτό μας δημιούργησε και τις πρώτες δύσκολες στιγμές. Και εκεί καθοριστικό ήταν η θέση και η παρουσία της ανώτατης διοίκησης. Και το ownership από τη διοίκηση. Αυτό ήταν καθοριστικό. Μιλάμε για ένα νέο είδους leadership. Θα σας πω ότι από την παλιά μας ομάδα θεωρώ ότι πάνω από το 40% των leader που είχαμε στο middle management έχει αποχωρήσει. Γιατί δεν τέριαζε. Και δεν είναι κάτι που έκανε η εταιρεία, είναι κάτι που έκαναν μόνοι τους πολλοί άνθρωποι όταν κατάλαβαν ότι σε αυτό το νέο μοντέλο δεν μπορούν να προσαρμοστούν. Και δεν μπορούσαν να προσαρμοστούν ακριβώς, και αυτό είναι το κλειδί στο γεγονός ότι δεν έχουν τον απόλυτο έλεγχο. Και ένα κομμάτι του decision making περνάει στα μέλη της ομάδας. Αυτό νομίζω είναι αρκετά δύσκολο. Αυτό είναι το πιο ενδιαφέρον κομμάτι ίσως σε αυτό το νέο μοντέλο εργασίας. Το ότι ένας άνθρωπος, ένας leader πρέπει να έχει το mindset, το approach, να αφήνει τις αποφάσεις, να έχει την εμπιστοσύνη στην ομάδα του και να αφήνει τις αποφάσεις, ένα κομμάτι των αποφάσεων, με ένα συγκεκριμένο τρόπο και πλαίσιο, στους ανθρώπους του. Αυτό νομίζω είναι ιδιαίτερη πρόκληση
Θέλει ανθρώπους που να μπορούν να σηκώσουν το βάρος, όχι μόνοι τους, όχι να πούνε έχω το ένστικτο και παίρνω τις αποφάσεις. Χρειάζεται data, για να συνδεθούμε και με το προηγούμενο πάνελ. Χρειάζεται ένα decision making based on facts and data, για να μπορείς να δίνεις το πλαίσιο στους ανθρώπους να αποφασίσουν. Και χρειάζεσαι έναν leader, ο οποίος πια δεν είναι controller. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος ορίζει και εξηγεί τη στρατηγική, περιγράφει τη στρατηγική της εταιρείας του ομίλου, τη φέρνει και την κάνει απτή μπροστά στα μάτια των ανθρώπων της ομάδος και βοηθάει στην εκτέλεσή της. Δεν παίρνει όμως το σύνολο των αποφάσεων. Είναι εκεί, μπορεί να βοηθήσει, μπορεί να υποστηρίξει, αλλά δεν είναι εκεί για να σηκώσει το χέρι του και να πάρει όλες τις αποφάσεις. Τάσο, αυτό το γεγονός, σίγουρα σε ένα περιβάλλον όπου υπάρχουν αλληλεξαρτήσεις ανάμεσα στο agile κομμάτι και στο ιεραρχικό κομμάτι, δημιουργεί θέματα, έτσι. Πώς τα περιγράφεις αυτά τα θέματα και πώς τα αντιμετωπίζετε ενδεχομένως? Σε υβριδικούς οργανισμούς, έτσι, είτε εμείς έχουμε το bimodal μοντέλο. Καταρχάς, η αλλαγή αυτή σε εμάς ξεκίνησε από το IT στη Eurobank. Οπότε όλη αυτή η προσαρμογή ξεκίνησε από τον delivery μηχανισμό. Περνώντας τα χρόνια και με το disruption της πανδημίας, γιατί κατά τα ψέματα και αυτό έφερε μια αναστάτωση, φάνηκε πολύ έντονα και συνδέω με αυτό που είπες πριν, το να φέρεις κοντά το business με την πληροφορική, ότι όσο καλά και να στήσει ένα delivery μηχανισμό, όσο ευέλικτος και να είναι αυτός, κάποια στιγμή έρχεται στην επιφάνεια ότι χρειάζεται να αρχίσει να αλλάζει μεγαλύτερο κομμάτι του οργανισμού. Και δεν είναι μόνο οι κλασικοί 7 enablers όλες τις εταιρείες. Πάντα ξεχνάω έναν που είναι το audit, το compliance, το security, το accounting, το risk. Πάντα ξεχνάω το 7ο. Δεν είναι μόνο αυτοί οι οριζόντιοι enablers, είναι και τα business lines. Οπότε έρχεται πολύ γρήγορα στην επιφάνεια, συν το χρόνο, είτε η ανάγκη να αλλάξει το business operating μοντέλο σου, κάτι το οποίο στο case Inter-American το ξεκινήσαν έτσι, είτε θα σου προκύπτει στην πορεία. Οπότε θα αρχίσει να συζητάμε πια για product management, ξεκινώντας με τα ερωτήματα ποιος είναι ο πελάτης, ποιο είναι το προϊόν, είναι το προϊόν μια ασφάλεια ζωής ή το κανάλι, το channel που σερβίρει μια ασφάλεια ζωής στην περίπτωση των insurances. Αντίστοιχα και στα τραπεζικά. Οι αλλαγές αυτές πάντα πρέπει να έχουν το buy-in του leaders, της διοίκησης. Και στην περίπτωση τη δική μας ήταν ευτυχώς το ότι υπήρχε, αλλά οι αλλαγές υλοποιούνται bottom-up. Ναι, να το κάνω λίγο πιο εξειδικευμένο. Και στο sandwich, αν μου επιτρέπεις, να πατήσω πάνω και στον πάνω, και στο sandwich είναι το middle management. Οπότε εκεί αρχίζει και μπαίνει η συζήτηση των οργανωσιακών αλλαγών. Και μπαίνουμε στο φάσμα της οργανωσιακής θεωρίας. Γιατί με το ίδιο προφίλ ανθρώπων, το να αλλάξει σε κάποιον ένα τίτλο και του ζητάς την επόμενη μέρα να λειτουργήσει με άλλη νοοτροπία, είναι αρκετά δύσκολο πράγμα. Έτσι, πώς να αλλάξεις ένα status quo χωρίς να πουλήσεις την αλλαγή της κουλτούρας στην πράξη. Να κάνω έτσι ένα απλουστευτικό σενάριο και να μου πεις αν το συναντάτε και πώς το αντιμετωπίζετε και όλοι σας. Ας πούμε ότι εσύ είσαι, tribe leader, έτσι, και εγώ είμαι ένας command and control manager και είμαι κάπου σε κάποιο business. Και έρχομαι και σου λέω, θέλω να μου κάνεις αυτό μέχρι τότε και εσύ μου λες, θα το πω στην ομάδα και θα αποφασίσουν εκείνοι και θα σου πω τι θα γίνει. Εγώ εκείνη την ώρα μάλλον θα εκνευριστώ, αλλά πάρ' το εσύ τώρα και πες μου τι ακολουθεί. Θα σας πω το εξής. Το 2016 ξεκινήσαμε με την πρώτη πιλωτική ομάδα για το Agile. Ναι. Έγινε το setup, είχαν γίνει παρουσιάσεις, είχε αποφασίσει η διοίκηση. Θα υλοποιήσουμε με Scrum τρόπο κάποιες αλλαγές στο mobile app μας, εκείνη την περίοδο, πριν φτιαχτούν, γιατί έχουμε φτιάξει factories πια μεγάλες ομάδες. Γίνεται όλο το review, το event, είναι και το πρώτο, οπότε ήρθαν και αρκετοί άνθρωποι της διοίκησης, βγήκε η ομάδα, έκανε την παρουσίαση, το decision making κτλ. Τελειώνει οι ερωτήσεις από τους stakeholders και η πρώτη ερώτηση που ήρθε από το management, και πότε θα τελειώσετε, και μάλιστα θα το πιάσετε. Αυτό είναι το glossary. Είναι το να μιλάμε την ίδια γλώσσα μέσα στην εταιρεία και με τους συνεργάτες μας, έτσι, γιατί κανείς δεν είναι isolated. Πλέον τα συστήματα δεν είναι κάποιο αυτόνομο, δεν είναι ένα προϊόν που στέκεται μόνο του. Έχουμε εκατοντάδες, και κυριολεκτό λέγοντας εκατοντάδες, συστήματα τα οποία έχουν μεταξύ τους διασυνδέσεις. Εκεί με conflict resolution, εκεί με training, με την πειθό, δια του παραδείγματος,
αυτό που λέμε walk the talk ή το lead by example ή το disruption by example, με άλλο τρόπο δεν γίνεται και δεν γίνεται γρήγορα. Εκτός αν γίνει κάποια απόφαση που λέει αλλάζουμε, όπως έκανε η ING, όπως έκανε η Interamerican και βγάλεις και πεις, παιδιά, αυτή είναι η ρόλη, κάντε apply, εκτός και αν πας σε ένα τέτοιο κομμάτι και εκεί μπαίνουμε στο κομμάτι που έθεσες για το stability, γιατί ταυτόχρονα το business τρέχει. Οι πελάτες πρέπει να εξυπηρετηθούν. Οι μέτοχοι περιμένουν τα κέρδη τους. Δεν γίνεται σε κάθε οργανισμό με τον ίδιο τρόπο. Θα έλεγα για να συμπληρώσω ότι η βασική απάντηση, η βασική ερώτηση που θα πρέπει κάποιος να απαντήσει είναι το γιατί να το κάνω. Γιατί πρέπει να είναι έτοιμο σε 2 μήνες. Και είναι αυτό το κομμάτι της στρατηγικής, είναι fully aligned ή είναι μια προσωπική ατζέντα που πρέπει να εξυπηρετηθεί. Νομίζω ότι αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Η απάντηση στο γιατί. Και αν αυτό το γιατί, η απάντηση σε αυτό το γιατί μπορεί να πείσει όχι μόνο έναν άνθρωπο, αλλά όλους όσους είναι μέλη της ομάδας. Έχει γίνει αυτό. Αν πραγματικά υπάρχει κάτι το οποίο είναι σημαντικό, κάτι που ενδιαφέρει τον καταναλωτή των ίδιων ή ακόμα και τη στρατηγική της εταιρείας, και επίσης γι' αυτό έχουμε δει τους ανθρώπους να εγκαταλείπουν τα πάντα, να αλλάζουν το σχεδιασμό τους, να αλλάζουν τις προτεραιότητές τους και πραγματικά να τα δίνουν όλα για να το τελειώσουν. Και θα το τελειώσουν και νωρίτερα. Άρα λοιπόν πρέπει να πείσεις πολύ περισσότερο και όχι να κατευθύνεις ή να δώσει μια οδηγία ή μια εντολή. Αυτό είναι η διαφορά και αυτό δημιουργεί την ενέργεια στον οργανισμό. Εμείς είχαμε πρόσφατα ένα παράδειγμα όταν η κυβέρνηση έφερε ένα νέο κίνητρο για τον ένφια στα συμβόλαια περιουσίας, που έπρεπε να υποστηρίξουμε την κεντρική κυβέρνηση με κάποιες ενέργειες και έπρεπε να το κάνουμε μέσα σε 15 μέρες. Δεν πήγε ο CEO ή εγώ να μιλήσω στις ομάδες και να πούμε γιατί είναι σημαντικό αυτό. Εξηγήσαμε τι ακριβώς είναι. Οι ίδιοι άνθρωποι εγκατέλειψαν τα πάντα, άφησαν όλα τα έργα τους στη μέση, έργα που είχαν σχέση με την performance και έπεσαν πάνω και έδωσαν λύση γιατί ήξεραν ότι είναι σημαντικό και για τον καταναλωτή και για την εταιρεία. Κώστα, εσείς αντιμετωπίζετε αυτό το φαινόμενο, κάποιοι άνθρωποι να είναι στις ομάδες σας, κάποιοι να έχουν πετύχει μεγαλύτερο βαθμό προσαρμογής, θα ήθελα να το πω έτσι, ενώ κάποιοι να έχουν ακόμα να δυσκολεύονται να υιοθετήσουν όλο τον τρόπο σκέψης, την οτροπία και τις συμπεριφορές που περιμένουμε. Προφανώς και έχουμε τέτοιο κόσμο. Νομίζω παντού υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι δυσκολεύονται σε τέτοιου είδους αλλαγές. Είναι αλλαγές κουλτούρας, είναι αλλαγές νοοτροπίας. Ξεβολεύεται κάποιος όταν του παίρνει την εξουσία και τον εκπαιδεύεις ότι αυτή την εξουσία πλέον δεν θέλουμε να την έχεις, θέλουμε να την δώσεις στις ομάδες, υπό την έννοια ότι δεν θέλουμε κάποιον να αποφασίζει για λογαριασμό κάποιον άλλον. Θέλουμε να κατευθύνει, θέλουμε να ενημερώνει την ομάδα τι πρέπει να γίνει και γιατί πρέπει να γίνει, να βοηθήσει την ομάδα μέσα από διαδικασίες εκπαίδευσης, συνεργασίας, να λύσει προβλήματα μεταξύ άλλες ομάδες κλπ. Να την βοηθήσει να αναπτυχθεί, προκειμένου να έρθει το αποτέλεσμα. Είναι κάτι πολύ διαφορετικό. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν δεθεί με μία θέση ευθύνης. Όπως και υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι περιμένουν από τη θέση ευθύνης μία εντολή. Δεν είναι μόνο οι ίδιοι άνθρωποι που έχουν τη θέση ευθύνης στη δυσκολία της προσαρμογής, είναι και αρκετοί άνθρωποι. Είχαμε αρκετές αποχωρήσεις από ανθρώπους, γιατί όταν προσπαθούσαμε να επικοινωνήσουμε το μήνυμα ότι εσείς έχετε πλέον την ευθύνη, μας λέγανε κλωτσάς ευθύνες δηλαδή τώρα, έτσι. Τότε είχα την ευκαιρία να είμαι τεχνικός διευθυντής, να έχω περίπου τη μισή εταιρεία υπό την ευθύνη μου τότε. Τρομακτικός ρόλος και τίτλος. Ήταν μια συναρπαστική περίοδος της ζωής μου, μπορώ να πω, αλλά δεν μπορούσα να φανταστώ ότι 65 άνθρωποι εκείνο το διάστημα περίμεναν από μένα να αποφασίσω εάν θα πρέπει αυτή η προσφορά να κατέβει με αυτούς τους όρους, εάν θα πρέπει στον όροφο να διαλέξουμε εκείνο το τασάκι και όχι το άλλο τασάκι, για το οτιδήποτε. Και λέω, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Δεν είναι αυτός ο ρόλος μας. Δεν πρέπει να κάνουμε αυτό το πράγμα. Το ίδιο και οι προϊστάμενοι και το καθεξής. Οπότε αυτό που είπαμε είναι καθαρά θέμα κουλτούρας. Οπότε θα πρέπει να χτίσουμε την κουλτούρα. Και ξεκινήσαμε με τα basics. Δηλαδή πήγαμε και κάναμε μια προσαρμογή στις βασικές μας αξίες, καθίσαμε, τις καταγράψαμε, δημιουργήσαμε συμπεριφορές οι οποίες βγαίνουν τέλος πάντων από αυτές τις αξίες, αλλάξαμε τις περιγραφές θέσεων εργασίας, διώξαμε τα κωδικατολόγια και φέραμε μέσα τις περιοχές ευθύνης, προκειμένου να διώξουμε από τους ανθρώπους το άγχος το τι πρέπει να κάνω. Αλλά πώς μπορώ να βοηθήσω. Δηλαδή, θέλαμε να πάμε τον οργανισμό εκεί. Άρα ήταν θα έλεγα, μια εκπαίδευση η οποία ξεκινούσε εκεί από πάνω,
ξεκινούσε και από κάτω για να μπορέσει όλο αυτό το εγχείρημα να πετύχει. Γιάννη, πολλές φορές λέμε ότι έχουμε το business as usual και μετά έχουμε την αλλαγή, η οποία έρχεται σαν τσουνάμι, τα φέρνει όλα πάνω κάτω και μετά φεύγει και ηρεμούμε. Σε ένα όμως τέτοιο περιβάλλον agile, η αλλαγή είναι το business as usual. Έτσι. Πώς εξασφαλίζεις ότι κρατιέται ένας ρυθμός και μια αίσθηση εμπιστοσύνης, ας πούμε, ότι πρώτα απ' όλα δεν έχουμε burn-out, δεν καίμε τους ανθρώπους, δεν υπερφορτώνουμε τους ανθρώπους, αλλά και ότι ξέρουμε ανά πάσα στιγμή που πατάμε, που βρισκόμαστε. Ναι. Θα έλεγα αυτό που έχει μεγάλη σημασία είναι να δούμε πώς θα κάνουμε τα value streams, άρα πώς θα κάνουμε τον αρχικό σχεδιασμό, έτσι ώστε να έχουμε ομάδες, να έχουμε tribes και να έχουμε squads που πραγματικά είναι independent και έχουν επίσης και το στόχο. Άρα, σε αυτή την περίπτωση είναι η ίδια ομάδα που πρέπει να βάλει το ρυθμό. Τι θα αλλάξει, πώς θα αλλάξει, τι θα υλοποιήσει. Άρα, από αυτή την πλευρά, οι ομάδες business και IT μαζί δεν έχουν ζοριστεί ιδιαίτερα. Γιατί έχουν το στόχο. Παραδείγματος χάρη, μπορεί να θέλω μεγαλύτερο NPS στον πελάτη, μπορεί να θέλω μεγαλύτερο ARPU. Και έχουν τα εργαλεία και δεν έχουν κάποιον άλλον να έρχεται και να τους κάνει hijack το backlog που έχουν. Το ερώτημα είναι τι κάνουμε με το IT. Γιατί αυτή η ομάδα χειρίζεται ένα έργο σε κάποια συστήματα που το χειρίζεται και η άλλη ομάδα, που το χειρίζεται και η άλλη ομάδα και η άλλη ομάδα. Άρα είχαμε την πρόκληση, να αφήσουμε την αλλαγή, να κάνουν όλοι γρήγορα αλλαγές προκειμένου να πετύχουμε τους business στόχους, αλλά τι γίνεται με τα συστήματά μας. Τα συστήματα δουλεύουν, ανά πάσα στιγμή έχουμε εκατομμύρια πελάτες εκεί. Άρα η απόφαση που πήραμε είναι να δώσουμε μεγαλύτερη σημασία στο chapter lead. Άρα ουσιαστικά ο υπεύθυνος του συστήματος είναι ο chapter lead και είναι αυτός ο οποίος δίνει την ελευθερία στους developers κάθε ομάδας να κάνουν τις υλοποιήσεις. Από την άλλη, είναι πολύ σημαντικό να δίνει τα όρια και να δίνει τα guidelines, έτσι ώστε να μην έχουμε προβλήματα στην παραγωγή. Άρα, στα business as usual έχουμε αυτή την ισορροπία. Παιδιά, προχωρήστε, είμαστε μαζί σας, αλλά σας θέλουμε και ένα 20% του χρόνου πίσω, προκειμένου να είμαστε σίγουροι τα βασικά μας συστήματα, γιατί παραδείγματος χάρη στην παραγγελιψία, μπορεί να έχεις μια σειρά συστημάτων, τα οποία τα χρησιμοποιείς για το TV, για το box, για το fix, mobile κτλ. Άρα αυτό είναι το business as usual. Απ' την άλλη όμως υπάρχουν και περιοχές, όπως αναφέρουμε το Gen AI στο πρώτο πάνελ, στα οποία δεν μπορείς να το κρατήσεις πίσω. Πρέπει να δοκιμάσεις. Μιλήσαμε για democratization του AI, μιλήσαμε για τέτοια πράγματα. Πολλές τεχνολογίες δεν έχουν οριμάσει ακόμα. Άρα εκεί είναι τελείως διαφορετικό το approach. Είναι παιδιά, δοκιμάστε. Όσο περισσότερα πιλωτικά, αν έχετε το χρόνο στον backlog σας, πάμε να τα δούμε. Και όταν αυτό θα αρχίσει, θα μεγαλώσει, θα είναι at scale και πια θα είναι και πολύ στην παραγωγή, εκεί θα μπούμε και θα προσπαθήσουμε να θέσουμε σαν εταιρεία τα όρια. Μάλιστα. Πάνω, εσείς όχι μόνο έχετε τις προτεραιότητες των ομάδων και των tribes, αλλά κάνετε και μεγάλες αλλαγές στο συνολικό μοντέλο. Έτσι. Το οποίο φέρνει ένα disruption κάθε φορά. Δεν ξέρω αν θες να το σχολιάσεις λίγο αυτό. Και μία από τις αλλαγές που κάνατε ήταν να σπρώξετε ακόμα περισσότερο IT μέσα στα business tribes και functions, το οποίο το έβαλε στην κουβέντα τώρα ο Γιάννης. Θες να μας μιλήσεις λίγο για την πλευρά της ταχύτητας των αλλαγών και για την πλευρά του IT μέσα στο business. Ναι, νομίζω να ξεκινήσω από την ταχύτητα των αλλαγών. Καταρχήν, δεν πρέπει να δημιουργήσουμε ένα περιβάλλον με άγχος και πίεση για τους εργαζόμενους. Η αλλαγή δεν πρέπει να έχει άγχος. Δεν είναι πάντα εύκολη, είμαστε όλοι εύκολοι σε αυτή. Πρέπει όμως να δημιουργήσουμε ένα περιβάλλον που να ευνοεί την αλλαγή. Και αυτό μπορεί να έρθει μόνο αν μπορεί συνεχώς να επανακαθορίζεις το προϊόν σου. Αν έχω μια ομάδα που ασχολείται με ένα προϊόν, δεν σημαίνει ότι θα ασχολείται για πάντα με αυτό το προϊόν. Αν προκύψει μια καινούργια ανάγκη, τι ακριβώς θα γίνει. Δεν έχουμε τα resources μας, είναι συγκεκριμένα. Πιθανόν θα πρέπει να ξαναδούμε προτεραιότητες που έχουμε ή τη στόχευσή μας. Άρα λοιπόν θα πρέπει μέσα σε ένα χρονικό διάστημα 6, 8, 12 μηνών να μπορούμε να ξαναβλέπουμε αν οι ομάδες που δημιουργούμε και χτίζουμε είναι ακόμα relevant ή θα πρέπει να προσαρμοστούμε σε κάτι καινούργιο. Αυτό πρέπει να το κάνουμε συνεχώς σε επικοινωνία και σε εξήγηση με το vision της εταιρείας και τους στόχους. Δεν κάνουμε αλλαγές επειδή ξυπνάμε στραβά το πρωί. Κάνουμε γιατί βλέπουμε ξαφνικά ότι υπάρχει μια καινούργια επιχειρηματική ευκαιρία. Άρα λοιπόν πρέπει να μπορούμε συνεχώς να προσαρμοζόμαστε. Δεν χτίσαμε ένα μοντέλο, αυτή την όμορφη αρένα, θα μείνει για 30 χρόνια και μετά κάποιος άλλος θα έρθει να την αλλάξει. Αυτό θα πρέπει να προσαρμόζεται. Οι βασικές αρχές θα πρέπει να είναι ίδιες, οι βασικές αξίες θα πρέπει να είναι ίδιες. Από εκεί και πέρα μπορούμε να κάνουμε συνεχώς μικρές προσαρμογές.
Για το δεύτερο κομμάτι, για το IT και το business, ήταν όταν ξεκίνησα στην Interamerican το αγαπημένο θέμα. Υπήρχαν οι μεν και οι δε. Και η επικοινωνία ήταν εφιάλτης. Το business δημιουργούσε specs τα οποία ήταν business oriented και κανείς δεν είχε σκεφτεί να ρωτήσει πώς θα μπορούσε να κουμπώσει τα συστήματα. Και το IT είχε μια συγκεκριμένη προσέγγιση αρχιτεκτονική. Και αυτό το πράγμα συνεχώς δημιουργήσε προβλήματα και το σημαντικότερο καθυστερήσεις και δεν κοιτούσε έξω από την εταιρεία. Ξεκινήσαμε να το κάνουμε. Από το 2018 φέραμε τις πρώτες ομάδες του IT στο business περιβάλλον. Υπήρχε πολύ μεγάλος άγχος και στις δύο πλευρές που θα δουλέψει. Μπορώ να σας πω ότι ήταν το πιο εύκολο έργο της ζωής μου. Ενώ άκουγα συνεχώς για 3-4 εβδομάδες ότι θα καταστραφούμε το site της Anytime, που ήταν η πρώτη ομάδα, θα περνούσε στο business, θα πέσει, δεν θα πουλάμε, δεν θα κάνουμε. Δεν έγινε απολύτως τίποτα. Οι άνθρωποι κάθισαν δίπλα-δίπλα, άρχισαν να συζητάνε, άρχισαν να βλέπουν τους στόχους τους, να ευθυγραμμίζονται. Και μετά από 2-3 εβδομάδες αυτό άρχισε να αποδίδει, γιατί άρχισε να μπαίνει ο ένας στα παπούτσια του άλλου. Το business μπήκε, κατάλαβε τα limitations που υπήρχαν από την αρχιτεκτονική του IT ή την τεχνολογία και οι άνθρωποι του IT άρχισαν να πορώνονται σε εισαγωγικά, βλέποντας τους στόχους του business, βλέποντας τους πελάτες που πρέπει να φέρουν και βρίσκοντας συνεχώς εύκολα πράγματα. Πάντα σε αυτό το μοντέλο πρέπει να έχεις μια κεντρική ομάδα τεχνολογίας να μπορεί να παρακολουθεί και να βάζει ένα πλαίσιο, να μην δημιουργήσει τεχνολογικό χρέος. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί όταν έχεις δύο-τρεις ομάδες μπορούν να σου βρουν λύσεις, αλλά μπορούν να δημιουργούν ένα δύσκολο περιβάλλον τεχνολογικά. Αν μπορείς να το διαχειριστείς και αυτό, τότε δουλεύει 100% και είναι κάτι το οποίο το συνιστούμε απίστευτα, απόλυτα και είναι κάτι το οποίο συνεχώς κάνουμε. Κρατάμε μια κεντρική ομάδα ξεχωριστά, αλλά το υπόλοιπο κομμάτι που έχει να κάνει με προϊόντα, με τεχνολογίες που αφορούν τον πελάτη, με application, με websites, με οτιδήποτε digital solution έχουμε, θα πάει έξω. Θα πάει δίπλα στο business και εκεί θα προσπαθήσουμε να βρούμε τη βέλτιστη επιλογή. Κώστα, να μιλήσουμε λίγο, να πάμε στο θέμα λίγο του performance management, όπου έχεις τους στόχους, έτσι, είτε είναι development στόχοι, είτε είναι εμπορικοί στόχοι, αλλά πόσο μεγάλο κομμάτι εκεί είναι το θέμα του πώς δουλεύουμε, του τρόπου με τον οποίο δουλεύουμε, των αξιών, των αρχών, της συνεργασίας, της επικοινωνίας. Ωραία κουβέντα το performance management και γενικότερα με το agile. Αυτό που έχω να πω είναι το εξής. Όλοι βάζουν στόχους. Είτε η διοικητική ομάδα, είτε οι άνθρωποι από κάτω. Μερικές φορές έρχονται σε σύγκρουση αυτά, να ξέρετε. Γιατί η διοικητική ομάδα βάζει έναν στόχο ο οποίος είναι λίγο πιο μακριά, συνήθως. Οι ομάδες από κάτω βάζουν έναν στόχο που είναι πιο κοντά σε αυτές και πρέπει κάπως να τα βρούνε στη μέση. Θα έλεγα ότι λειτουργεί ιδιαίτερα καλά όταν δίνεις την ευθύνη στους ανθρώπους και μας εκπλήσει ευχάριστα αυτό όταν δίνουμε την ευθύνη στους ανθρώπους, γιατί πράγματι, ενώ στην αρχή όταν τους αφήνεις μόνους τους λένε εμείς μέχρι εδώ θα φτάσουμε, το management team λέει όχι, θα φτάσουμε μέχρι εκεί, μας εκπλήσει ευχάριστα που όλοι ξεπερνάνε τις προσδοκίες τους. Και οι άνθρωποι από κάτω για τους στόχους που βάζουν, αλλά και τελικά, στις περισσότερες των περιπτώσεων και τα τελευταία χρόνια έχουμε δει ότι ξεπερνάμε και τους στόχους που βάζει και το ίδιο το management. Και αυτό είναι κάτι εκπληκτικό. Δηλαδή, έχουμε φτάσει στο σημείο να μην μπορούμε να στοχοθετήσουμε τόσο μακριά που να μην μπορούμε να το πιάσουμε. Και αυτό γιατί το βλέπει ο κόσμος σαν μια πρόκληση. Το παίρνει πάνω του. Θεωρεί τον εαυτό του ότι είναι κάτι παραπάνω από αυτόν τον στόχο. Ότι μπορεί να τα καταφέρει ακόμα καλύτερα. Παλιότερα βάζαμε στόχους είτε από το στομάχι, είτε γιατί θεωρούσαμε ότι μέχρι εκεί μπορεί να φτάσει η ομάδα. Όταν τώρα δώσαμε την ευθύνη στην ομάδα, όχι απλά ξεπερνάει τους στόχους, εκπλήσει ευχάριστα ακόμα και τη διοίκηση ότι έχει ξεπεράσει ακόμα και αυτό που έχουμε βάλει. Αυτό μας σημαίνει τα τελευταία 2 χρόνια. Βάζουμε στόχους εταιρικούς και τους ξεπερνάμε κατά πάρα πολύ. Και αυτό δεν οφείλεται στο ότι έχουμε κάνει λάθος στοχοθεσία, οφείλεται στο ότι έχουμε κάνει underestimate κατά κάποιο τρόπο την ίδια την ομάδα. Και μπορώ να πω ότι αλλάζουμε πλέον σιγά-σιγά, και αυτό είπα ότι στην αρχή το agile έχει να κάνει με τα lessons learned. Μαθαίνουμε και συνεχώς βελτιωνόμαστε. Προσπαθούμε να αλλάξουμε και τον τρόπο με τον οποίο στοχοθετούμε. Γιατί βλέπουμε ότι ο παραδοσιακός τρόπος στοχοθέτησης δεν σχετίζεται καθόλου με τον τρόπο με τον οποίο τελικά λειτουργούμε. Οπότε είμαστε σε μια φάση, κάνουμε ένα transformation φέτος για να στοχοθετούμε με τον τρόπο με τον οποίο πραγματικά μπορούμε να πετύχουμε στόχους.
και να είναι πιο κοντά στην πραγματικότητα. Γιατί, το ξαναλέω, μας εκπλήσει ευχάριστα όταν δίνουμε ευθύνη στους ανθρώπους. Είναι τρομακτικό το αποτέλεσμα. Δεν μπορείτε να το φανταστείτε. Τάσο, το βλέπετε αυτό εσείς στις ομάδες σας και πώς παρακολουθείτε την ποιότητα της δουλειάς, το κλίμα μέσα στο... Θα το καλύψω αυτό. Θέλω να συμπληρώσω κάτι στο γιατί που συζητήθηκε πριν. Επειδή τρέχουμε πολλές φορές στα εταιρικά περιβάλλοντα πίσω από buzzwords. Μόλις ξεκίνησε πριν από 10 χρόνια συζήτηση για το Agile, μπήκε στην ώρα σου στο meeting, έχεις γίνει Agile, ξέρω εγώ, ή κάτι παρόμοιο. Πολλές εταιρείες λοιπόν μπορεί να αισθάνεται το περιβάλλον, το οικοσύστημα, ότι τρέχουμε πίσω από τα trends. Έτσι. Θα μου επιτρέψει να κάνω μια μεταφορά. Πριν από 20 χρόνια ήταν στη μόδα οι ατμομάγειρες. Ξαφνικά όλα τα σπίτια έπρεπε να αγοράσουν ατμομάγειρα. Πριν από 10 χρόνια ήταν οι αρτοπαρασκευαστές. Οπότε όλοι πήγαν και πήραν το παρασκευαστή. Το χρησιμοποίησαν λίγο, το αφήσαν στην άκρη. Τώρα είναι στη μόδα τα air fryers. Κάτι αντίστοιχο γίνεται και με τους τρόπους δουλειάς. Αυτοί οι τρόποι δουλειάς δεν είναι πρόσφατοι. Έτσι. Το lean είναι εκεί 70 χρόνια. Δεν έχουν αλλάξει. Μπορεί να έχουν αλλάξει οι έννοιες και οι τίτλοι κτλ. Αλλά δεν είναι κάτι το οποίο είναι καινούριο. Στη Eurobank, ή μάλλον να το πω αλλιώς, στη θυμοσοφία μας ως Έλληνες, είμαστε πάρα πολύ καλοί στη διαχείριση κρίσεων. Όσο τα πράγματα είναι ήρεμα, πλακωνόμαστε μεταξύ μας. Όταν υπάρχει μια κρίση, ενωνόμαστε και λύνουμε τα θέματα. Γι' αυτό το λόγο, μόλις έγιναν τα capital controls, μετά από 2 μέρες λειτουργούσε το σύστημα μια χαρά. Γι' αυτό το λόγο, όταν έγινε η πανδημία, την επόμενη μέρα τουλάχιστον εμείς ήμασταν 98% πλήρης τηλεργασία με έτοιμα τα συστήματα για όλους. Τι διαφορά φέρουν αυτοί οι τρόποι δουλειάς, ότι αυτό που έτσι όπως αντιδράσει σε ένα crisis, να το φέρεις μέσα στην καθημερινότητά σου να αποκομίσεις τα ωφέλη. Το επόμενο βήμα που έρχεται λοιπόν, για να το συνδέσω και με την ερώτησή σου, Νίκο, είναι το performance management. Η διαφορά που έχουμε με πολλές εταιρείες είναι ότι το business, αντί να φέρει το πρόβλημα, τι πρόβλημα θέλω να λύσω, ποιος είναι ο στόχος που θέλω να πετύχω, να πουλήσω περισσότερα, να έχω καλύτερο satisfaction rate στους πελάτες, το NPS μου κτλ. Κάντο αυτό cascade μέχρι το operational κομμάτι της εταιρείας. Όσο αυτό δεν γίνεται και αυτός ο στόχος που είναι το business δεν μεταφέρεται προς τα πίσω, χάνει ο κόσμος το λόγο για το οποίο τρέχει ή, θα μου επιτρέψετε την έκφραση, πίζει. Έτσι. Άρα δεν έχει σημασία πόσα έργα παραδίδουμε, τι impact έχουν αυτά τα έργα στο business, στον ισολογισμό. Αν γίνει αυτή η σύνδεση, και γι' αυτό το λόγο έχει βγει της μόδας τώρα και όχι της μόδας, να μιλήσουμε όχι για KPIs, αλλά για objective and key results. Φέρε μέχρι τον τελευταίο άνθρωπο, τον τελευταίο εννοώ στη γραμμή παραγωγής, την ευθύνη ότι συμμετέχεις στο ποσοστό αύξησης των πωλήσεων, στο revenue που έχει φέρει αυτό το προϊόν. Αν το πετύχεις αυτό, τότε θα αρχίσει να λιένεται και να λύνει το πρόβλημα του performance. Και δεν είναι τυχαίο ότι τα τελευταία 3-4 χρόνια στο περιβάλλον αυτό που λέγεται Agile έχουν βγει και πλαίσια για το Agile HR. Γιατί το performance management στις περισσότερες εταιρείες καθορίζεται, έτσι συμφωνείται από το board και τα committees και τα nomination κτλ. Αλλά υλοποιείται από το HR. Γιατί λοιπόν έγινε τα τελευταία χρόνια το Agile HR πιο έντονα της μόδας? Μέχρι τώρα δεν έβλεπες το legal, το HR και άλλα τέτοια units να μιλάνε για Agile. Για να λυθεί αυτό το θέμα του performance management. Και ιδιαίτερο επίσης είναι πώς κάνεις αξιολόγηση μιας ομάδας και αξιολόγηση του individual μιας ομάδας. Γιατί δεν συμβάλλουν όλοι το ίδιο, κακά τα ψέματα σε μια ομάδα, έτσι. Αλλά αν με επιτρέψετε από τον αθλητικό κόσμο, μια ομάδα είτε κερδίζει είτε χάνει. Το πόσο έχει συμβάλει ο καθένας μέσα στην ομάδα, είτε στην ήττα είτε στην νίκη, ποιος θα το αξιολογήσει? Η δυσκολία σε αυτά τα μοντέλα είναι ότι κάθε ομάδα σε επαγγελματικό επίπεδο έχει ειδικότητες που δεν τις ξέρει ο κόσμος. Τον φυσικοθεραπευτή, τον γυμναστή, τον βοηθό προπονητή. Αυτοί που θα μπορούσε να είναι ο Scrum Master, ας πούμε, έτσι, θα μπορούσε να είναι κάποιοι ρόλοι που δεν είναι πολύ εμφανείς. Πώς αξιολογείται η συμβολή ενός φυσικοθεραπευτή της ομάδας στο ότι πήρε η ομάδα το πρωτάθλημα? Αυτό λοιπόν έρχεται να συζητηθεί στα πλαίσια του Agile HR και να γίνει cascade, γιατί εξακολουθούν πολλές εταιρείες και το performance management είναι στον individual. Η στοχοθέτηση, οι προτεραιότητες είναι στον individual, ενώ το board μετράει profit and losses, ενώ οι μέτοχοι περιμένουν revenues. Και ενώ η διοίκηση κοιτάζει να δει τα μεσαία μεγέθη. Όσο αυτά είναι διαφορετικά, η συζήτηση αυτή συνεχίζεται. Πολύ ενδιαφέρον. Να συνεχίσουμε την ίδια συζήτηση, Γιάννη, και να την πάμε στο επόμενο στάδιο. Δηλαδή, αφενός
Το σχόλιο σου, αν κοιτάτε το κλίμα των ομάδων και την ποιότητα της συνεργασίας. Αφετέρου, πώς δημιουργείται ευκαιρίες ανάπτυξης στους ανθρώπους από τη στιγμή που περνάει ο καιρός και έχουν προσωπικές φιλοδοξίες και οι ίδιοι. Ναι. Σε εμάς, ίσως δεν είχαμε τόσο πολύ το challenge ότι ξέρεις κάτι, δεν θα έχω ένα managerial path, γιατί έτσι κι άλλως προσπαθήσαμε από πιο πριν να γίνουμε πιο lean οργανισμός. Αλλά αυτό που βλέπουμε πολύ έντονα είναι ότι οι άνθρωποι που είναι στις agile δομές οριμάζουν πάρα πολύ γρήγορα. Το είπατε, είναι μαζί με το business, βλέπει το impact της δουλειάς που κάνει. Έχεις παιδιά που είναι junior developers ή junior campaign managers κτλ. Και πολύ γρήγορα αισθάνονται ότι έχουν μεγαλώσει πάρα πολύ. Και όντως μεγαλώνουν πιο πολύ, αν το συγκρίνουμε με κάποιον ο οποίος είναι πίσω στις άλλες δομές. Άρα και τα expectations του και αυτά που θέλει από την εταιρεία έχουν αρχίσει και γίνονται πιο απαιτητικά. Έχουμε αρχίσει και το βλέπουμε αυτό. Έχουμε πάει σίγουρα προς μια λογική όπως πήγατε στην Interamerica, δηλαδή αυτό που λέμε εμείς professional ladder, προσπαθώντας να λύσουμε αυτό το θέμα και να δείξουμε ότι εκεί πέρα υπάρχει μια καριέρα που δεν σημαίνει και managerial ρόλο. Αυτό όμως που έχουμε δει ότι έχει πολύ μεγάλη σημασία είναι αυτή η όσμωση μεταξύ των ομάδων δίνει σε αυτούς τους ανθρώπους πολύ περισσότερες ευκαιρίες, γιατί βλέπουν όλο τον άλλο οργανισμό. Άρα έχεις άνθρωπους οι οποίοι αρχίζουν από το IT και βλέπουν ότι ξέρεις κάτι, μέσα από αυτή τη διαδικασία έχω και άλλες θέσεις, έχω και άλλους ρόλους να δω στην εταιρεία που είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντες και έχω χτίσει και τα skills προκειμένου να είμαι candidate για αυτούς τους ρόλους. Άρα έχετε mobility τέτοιου τύπου που υπονοείς? Έχουμε ήδη και περιμένουμε να έχουμε πολύ παραπάνω όσο οριμάζουν αυτές οι ομάδες. Σίγουρα δεν βάζουμε πλαίσια και δεν βάζουμε περιορισμούς σε αυτό. Άρα, δουλεύουμε πάρα πολύ με το HR και το HR μας καθοδηγεί στο να έχουμε το professional ladder. Προσπαθούμε αυτό να το κάνουμε καλύτερο όσο περισσότερο οριμάζουμε. Έχουμε το challenge, γιατί εκεί πέρα ο κόσμος είναι πάρα πολύ απαιτητικός βλέποντας τη δουλειά του. Από την άλλη όμως, αυτή τη στιγμή έχουμε χαρούμενους ανθρώπους οι οποίοι βλέπουν ότι έχουν ανοίξει οι ορίζοντές τους. Να σου κάνω μια άλλη ερώτηση. Αντιμετωπίζετε πρόβλημα να προσελκύσετε τον τύπο του ταλέντου που θέλετε, που έχει και τα technical skills αλλά και την οτροπία να δουλέψει σε ένα τέτοιο περιβάλλον, ή επειδή είστε ΟΤΕ μπορείτε και το ξεπερνάτε αυτό? Δεν είναι μεγάλη πρόκληση αυτό, γιατί έτσι κι αλλιώς, επειδή είχαμε πάρα πολλά αντικείμενα και πάρα πολύ. Είμαστε σύνθετη εταιρεία. Οπότε οι άνθρωποι είχαν μάθει να ζουν με αυτόν τον τρόπο και να διαχειρίζονται και το business και το IT. Θα έλεγα ότι στα άτομα που στους νεοπροσληφθέντες, εκεί έχουμε μεγαλύτερη πρόκληση. Γιατί έρχονται άτομα τα οποία λένε θέλω να κάνω development, pure development, και εμείς βλέπουμε ότι σε μια τέτοια ομάδα δεν είμαστε Spotify, δεν είμαστε Netflix, δεν έχουμε ένα software προϊόν, αλλά το προϊόν που φτιάχνουμε ακουμπάει πάρα πολλά πράγματα και πάρα πολλές διαδικασίες. Άρα ακόμα και core software developers θα κάνουν και λίγο από άλλα πράγματα. Άρα νομίζω ότι αυτή την περίοδο τουλάχιστον έχουμε την ανάποδη πρόκληση. Να πω δύο πραγματάκια για το performance management που είπατε. Και εμείς είδαμε ένα από τα άγχη που είχαμε στο ξεκίνημα είναι πώς θα αντιδράσει το σύστημα όλο και αν θα πετύχει, μας θα οδηγεί να είμαστε κοντά στους στόχους που θέτουμε με το Διοικητικό Συμβούλιο. Τα τελευταία 4 χρόνια πηγαίνουμε πολύ καλύτερα από τους στόχους μας. Και έχουμε αρχίσει και αγχωνόμαστε σαν διοικητική ομάδα αν οι στόχοι μας είναι σωστή κατεύθυνση. Στην πραγματικότητα είναι αυτό που είπατε. Οι ομάδες πολλές φορές έρχονται και αποδίδουν τόσο καλά, πηγαίνουν πάνω από τους στόχους. Και το είδαμε όχι μόνο στην πανδημία, που ήταν η πρώτη εφαρμογή για μας, που εκεί πραγματικά ήταν εντυπωσιακή η εικόνα της ομάδος. Βλέπουμε ακόμα και τώρα. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι δεν αρκεί μόνο να βάζω ένα στόχο XZ. Βλέπω ότι η αντίδραση των ανθρώπων πολλές φορές μας πηγαίνει σε ένα άλλο επίπεδο. Το δεύτερο κομμάτι για το πώς αξιολογεί τους ανθρώπους και τις ομάδες. Είναι σημαντικό η ίδια η ομάδα και οι άνθρωποι της να έχουν ρόλο και να μπορούν να μιλήσουν ανοιχτά. Έχουν retro sessions που μπορούν να μιλήσουν και να πούνε Νίκο, δεν μας βοήθησε όσο περιμέναμε. Ή πάνω δεν ήσουν τόσο καλός. Να μπορέσουν να δώσουν το feedback. Και αυτό το feedback είναι πολύτιμο. Και πολύτιμο και για το leadership, πολύτιμο και για τους ίδιους. Αυτό είναι από τα μεγαλύτερα challenge που έχουμε, γιατί δυστυχώς η εκπαίδευσή μας στα ελληνικά πανεπιστήμια ακόμα δεν είναι σε αυτή την κατεύθυνση. Νομίζω υπάρχουν εξαιρέσεις, αλλά δεν είναι σε αυτή την κατεύθυνση. Είναι ακόμα στη λογική του καθηγητή, του professor, μιας ιεραρχίας συγκεκριμένης. Πρέπει να αλλάξει λίγο όλη αυτή η εκπαίδευση ώστε να δημιουργούμε ανθρώπους που είναι ανοιχτοί στο feedback, ανοιχτοί να δουλέψουν με άλλους ανθρώπους και να ακούσουν και το καλό και το κακό. Αυτό βλέπουμε πολλές φορές ότι είναι από τα δύσκολα σημεία και σε νέους ερχόμενους και σε νέες ηλικίες. Δεν είναι μόνο ηλικιακό το θέμα, ίσως το αντίθετο. Μεγάλοι άνθρωποι είναι πιο έτοιμοι να ακούσουν πράγματα.
Αυτό είναι κάτι που θα πρέπει να δούμε για το μέλλον. Επίσης, πάντως, το έχουμε αναγνωρίσει αυτό που λέτε και η αλήθεια είναι ότι δίνουμε πολύ μεγάλο χρόνο στην εκπαίδευση όλων αυτών των συναδέλφων. Είτε είναι η πρώτη τους δουλειά στην εταιρεία, είτε έχουν τέλος πάντων και κάποια προϋπηρεσία. Προσπαθούμε να τους κάνουμε καταρχήν να φαίνονται όλοι ότι είναι χρήσιμοι. Αυτό. Και αυτό είναι το πιο κρίσιμο, νομίζω. Αν τον πείσεις ότι εδώ έχεις εσύ ευθύνες από την πρώτη μέρα που είσαι. Ευθύνες τις οποίες καταρχήν τις καθορίζεις εσύ από το εκπαιδευτικό σου πρόγραμμα. Μια συνειδητή πειθαρχία σε αυτό που έχεις να κάνεις. Και είμαι εγώ εδώ για να σου πω πόσο αυτό το έργο που θα παράξεις, πόσο χρήσιμο θα είναι σε κάποιον άλλον. Και αμέσως αυτή η ορίμανση που λέτε έρχεται πάρα πολύ γρήγορα. Είναι πολύ ωραίο αυτό. Και όσο ο άνθρωπος νιώθει χρήσιμος, τόσο πιο καλά αποδίδει, παίρνει πάνω του πράγματα και μπορεί να προχωρήσει την ομάδα πολύ πιο Αυτό είναι εξαιρετικό γρήγορα. σημείο η ομάδα να μπορεί να καλλιεργεί το κλίμα και τον ενθουσιασμό να τρέχει μπροστά. Και αυτή είναι η κατάλληλη στιγμή να ζητήσω τα δικά σας ερωτήματα και τη δική σας συμμετοχή. Ποιος έχει κάποιο ερώτημα? Εγώ έχω πολλά. Ωραία, Πάνο. Μίλησε μας λίγο για το πώς δουλεύει το Dual Career Path και τι προκλήσεις αντιμετωπίζει. Ναι, καλή ερώτηση. Νομίζω ότι είναι από τα πιο ενδιαφέροντα σημεία. Μας είπε ο Γιάννης κάποια πράγματα. Είμαστε σε ένα industry που έχει πάρα πολλούς experts και τους χρειαζόμαστε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι του business model και πολλοί από αυτούς μπορούν να μείνουν για πάντα experts. Γιατί είναι ένα πολύ ενδιαφέρον αντικείμενο για τους ίδιους, το έχουν σπουδάσει, το έχουν εξελίξει και θέλουν να κάνουν αυτό. Στο παρελθόν, για να μπορέσουμε σε αυτούς τους ανθρώπους να δώσουμε χώρο και χρήματα, συνήθως τους δίναμε ένα leadership position. Άρα ο καλύτερος τεχνικός γινόταν ο leader. Αυτό συνήθως ήταν το υλικό της καταστροφής. Γιατί δεν σημαίνει ότι ένας καλός τεχνικός μπορεί πραγματικά να έχει διοικητική εμπειρία ή να έχει τα soft skills να μπορέσει να οργανώσει και να διοικήσει μια ομάδα. Άρα λοιπόν πλέον κινούμαστε σε δύο κατευθύνσεις. Έχουμε τον expert, ο οποίος πραγματικά μπορεί να συνεχίσει να εξελίσσεται σαν expert. Και έχουμε και ανθρώπους που θέλουν να ακολουθήσουν leadership position. Υπάρχουν άνθρωποι που από expert πέρασαν το Ρουβίκονα. Εγώ είμαι ένας από αυτούς. Σαν expert ξεκίνησα στην εταιρεία. Υπάρχουν και άλλοι που το έχουν κάνει. Και αυτό το κάνει ίσως πιο ενδιαφέρον. Γιατί όταν έχεις μια πολύ καλή τεχνική βάση πίσω σου και μπορείς να συνέχεια να εξελίσσεις τον εαυτό σου και να πηγαίνεις να διοικείς ανθρώπους, ναι, τότε μπορείς πραγματικά να δεις τη μεγάλη εικόνα πολύ πιο εύκολα. Δεν είναι όμως εύκολο. Πολλοί άνθρωποι έχουν συνηθίσει να λένε ότι εγώ είμαι εδώ, σε 5 χρόνια θέλω να γίνω προϊστάμενος, σε 8 χρόνια υποδιευθυντής. Αυτό κάνουν οι φίλοι μου, αυτό γίνεται αυτό ακούω στον κύκλο μου κλπ. Αυτό το δυσκολεύει. Αλλά σε κάθε περίπτωση, όσο το τηρούμε καλά αυτό, είναι συνταγή επιτυχίας. Οι expert εξελίσσονται σαν expert. Όσοι έχουν τα προσόντα να κινηθούν στο leadership, πρέπει να τους εξελίξουμε, να τους υποστηρίξουμε, να τους βοηθήσουμε, να τους σπονσοράρουμε, να τους κάνουμε empower. Και αν υπάρχουν άνθρωποι από το expert κομμάτι και περάσουν στο leadership, και είναι μια χαρά για μας. Είναι απόλυτα καλό και νομίζω ότι μας δίνει πραγματικά πολύ ενδιαφέροντα case. Αν δεν έχουμε κάποιο ερώτημα από το κοινό, να συμπληρώσω αυτό, να σου βάλω και ένα άλλο ερώτημα. Σε ποιο βαθμό υπάρχει ένα είδος όσμωσης, δηλαδή σε ποιο βαθμό υπάρχει, ας πούμε, infection της κουλτούρας του Agile στην υπόλοιπη τράπεζα? Θα χρησιμοποιήσω τη λέξη ζήλια. Πριν από αυτό, να πω το εξής, γιατί αυτό το Dual Career Path το έχουμε εφαρμόσει στην πληροφορική του Euromag από το 2017. Για τους ίδιους λόγους. Γιατί οι περισσότερες εταιρείες βλέπουν κάποιον που είναι πολύ καλός στη δουλειά του, όχι σε σχέση με την πληροφορική πάντα, είναι subject matter expert, οπότε το evolution path ήταν να του δώσει να διοικήσει και να διαχειριστεί και 5 ανθρώπους. Και εκεί πέρα βλέπεις κόσμο να καίγεται. Να χάνει την μπάλα, να χαλάει η αξιολόγησή του, να χαλάει η εικόνα του έτσι και το motivation του. Ακριβώς με αυτόν τον τρόπο λοιπόν υλοποιήσαμε και εμείς το specialization path με το managerial path. Σε πολλούς οργανισμούς πολλοί περίμεναν να πάθει κάτι από πάνω για να ανοίξει θέση, για να έχουν ευκαιρία να κάνουν buy-in. Οπότε αυτό απελευθέρωσε λίγο αυτό το πράγμα. Θα το συνδέσω με το performance, ότι για να δώσει το specialization path πρέπει να δώσει και τα challenges στον κόσμο. Δυστυχώς, βέβαια, ακόμα σε πολύ μεγάλο βαθμό στην Ελλάδα συζητάμε για κάποιον ότι πόσα άτομα έχεις από κάτω σου. Έτσι μετράμε τη δύναμή του μέσα. Όταν αυτό αρχίζει και
χάνεται και στις νέες γενιές χάνεται αυτό το πράγμα. Το impact μπορείς να φέρεις από μόνος σου με influencing τους άλλους χωρίς να έχεις επάνω τους ιεραρχική αρμοδιότητα. Τα πράγματα θα πηγαίνουν καλύτερα. Στο ερώτημά σου για το... Αν υπάρχει... Μίλησες για ζήλια, ανέφερε ζήλια. Ναι. Αν υπάρχει Λοιπόν, ξεκινάμε λοιπόν το 2016 και βλέπουν λοιπόν άλλες ομάδες ότι αυτοί που δουλεύανε σε πιο agile περιβάλλον περνάγανε καλύτερα. Υπήρχε το καλό με το agile είναι ότι δεν μπορεί κάποιος να κρυφτεί. Ενώ σε ένα πιο παραδοσιακό, συριακό, σκυταλοδρόμιο, ας πούμε, υλοποίησης έργων, μπορεί κάλλιστα κάποιος να κρυφτεί για πολύ καιρό. Σε ένα agile περιβάλλον δεν μπορεί κάποιος να κρυφτεί. Ούτε ο καλός, ούτε ο κακός. Και το ταλέντο, όπως και αν το αξιολογείς, αν είναι ταλέντο, θα εμφανιστεί με οποιοδήποτε σύστημα λειτουργίας. Κάποιος που είναι ταλαντούχος. Ανεξάρτητα με το ποιος είναι ο ρόλος του, θα πάει και θα πατήσει και σε άλλα πράγματα. Δεν μπορεί όμως να κρυφτεί ούτε ο λαθρεπιβάτης, να το πούμε έτσι. Θα τον κάνει expose η ίδια η ομάδα. Με άλλα λόγια, είναι ένα άτυπο 360 evaluation περιβάλλον. Αν αυτό μπει και σαν 360 κάθετα σε μια εταιρεία, τότε θα υπάρχει πολύ καλύτερη ανατροφοδότηση. Τι βλέπαν λοιπόν οι άλλες περιοχές? Ότι εκεί κινούνται τα πράγματα κάπως καλύτερα. Είτε σε επίπεδο είμαι πιο ικανοποιημένος, γιατί βγαίνω πιο μπροστά, δεν κάνει κάποιος άλλος την παρουσίαση για τη δουλειά που έχω κάνει εγώ, την κάνω εγώ την παρουσίαση. Οπότε άρχισαν να βλέπουν αποτελέσματα. Και εδώ υπάρχει ένα στερεότυπο για το agile που θα ήθελα να το θίξω, δεν θα προλάβουμε να το συζητήσουμε. Είναι ότι το agile δεν κάνει τα πράγματα, δεν μειώνει το time to market. Δεν είναι πιο φτηνό. Είναι εξίσου ακριβό με το παραδοσιακό project management. Χρειάζεται εξίσου μεγάλο χρόνο για να δεις αποτελέσματα. Κοστίζει επίσης ακριβά, γιατί έχεις περισσότερους ανθρώπους. Το κέρδος είναι το focus. Δουλεύεις, you put your money where your mouth is, με άλλα λόγια. Δουλεύεις, σου δίνει τη δυνατότητα να αναγνωρίσεις ποια είναι πραγματικά τα πράγματα στα οποία πρέπει να κάνεις focus και να δουλέψεις. Και γι' αυτό το λόγο μεγάλο κομμάτι έχει το customer view. Όταν ξεκινήσαμε να ανανεώσουμε το mobile app της Eurobank, που οι περισσότεροι από εσάς ελπίζω ότι έχετε σήμερα εδώ, και ήρθε ένα design office, κατέβηκε το executive board της τράπεζας, που τότε ήταν στο ποδοσάκιο, λέμε πάμε να ρωτήσουμε τι θέλουν οι πελάτες. Και κατέβηκε το executive board της τράπεζας στο Σύνταγμα. Σταματάγανε τον κόσμο και του λέγανε πώς θα ήθελες εσύ να είναι το mobile app της τράπεζας. Από εκεί ξεκινάει. Από το customer view, από το ποιος είναι ο πελάτης, ποιο είναι το προϊόν, τι θέλω να πετύχω και αυτό να το φέρεις προς τα πίσω. Όταν αυτό το βλέπει ο υπόλοιπος οργανισμός, λέει θέλω κι εγώ. Αυτό που φαίνεται να θέλει όμως δεν καταλαβαίνει απαραίτητα και το πόσο πρέπει να συμβάλλει σε αυτό το πράγμα. Ένα χαρακτηριστικό πράγμα που λέω είναι ότι εάν θες να φας από το μπουφέ, πρέπει να σηκωθείς, να πας με το πιάτο σου για να διαλέξεις να φας από το μπουφέ. Δεν μπορείς να φας ό,τι θες και να περιμένεις να σου σερβίρει κάποιος άλλος. Άρα το αγαπάνε όλοι. Είναι πολύ πιο αυστηρό πλαίσιο η εφαρμογή αυτών των μεθοδολογιών από ότι ο πιο παραδοσιακός τρόπος δουλειάς. Γιάννη, ποια είναι μια μεγάλη στην εξέλιξη του πράγματος? Έχετε κάποια φιλοδοξία, κάποιο στόχο να το μεγαλώσετε, να το επεκτείνετε, να το εξελίξετε, να το αλλάξετε? Ναι, και θέλουμε να τα αλλάξουμε, γιατί πάντα βλέπουμε, όπως είπαμε, την περιοχή που θα μπορέσουμε να το κάνουμε ακόμα καλύτερο, αλλά θέλουμε να τον μεγαλώσουμε στον οργανισμό και περισσότερο IT μέσα, κυρίως όμως περισσότερο business, να σκεφτούμε και run περιοχές εκτός από product development. Άρα νομίζω ότι είναι ένα ταξίδι που δεν ξέρω καν αν είμαστε μέχρι τα μισά αυτή. Εσείς, Κώστα? Εμείς νομίζω τα career paths, εκεί πονάμε αυτή τη στιγμή. Είναι νομίζω μια δύσκολη περιοχή. Δεν έχουμε δώσει σαφή απάντηση ακόμα. Αν και έχουμε κάνει και άλλους δρόμους, δηλαδή έχουμε φέρει τον πελάτη μέσα στον κύκλο ανάπτυξης. Το κάναμε και πιο παλιά, το κάνουμε τώρα πολύ πιο έντονα. Νομίζω ότι τα career paths είναι αυτό που θα βελτιώσουμε. Εγώ δεν πιστεύω και νομίζω και η διοίκηση του οργανισμού δεν πιστεύει ότι πρέπει να το γυρίσουμε όλο agile. Δεν είναι αυτός ο στόχος. Είναι ένα εργαλείο. Είναι. Για μένα είναι το product management. Το product management. Είναι ξεκάθαρη. Να φέρεις τι θέλει ο πελάτης και να δουλέψεις μόνο για τον πελάτη. Θα έλεγα συνεχή προσαρμογή του μοντέλου. Αυτό πρέπει να είναι μια συνεχόμενη ενέργεια της εταιρείας, μια συνεχόμενη κατεύθυνση της εταιρείας, ώστε να ταιριάζει και με το vision και το purpose. Για μας είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το δεύτερο κομμάτι είναι στο κομμάτι των πιο επιχειρησιακών μονάδων, να μπορέσουμε εκεί να περάσουμε agile στοιχεία, το οποίο είναι πολύ δύσκολο. Εκεί όμως ξέρουμε ότι υπάρχει ένα πολύ μεγάλο
potential. Φαντάσου να μην χρειάζεσαι έναν επικεφαλής να στείλει αυτοκίνητα οδική στον δρόμο, αλλά να μπορούν να αυτοοργανώνονται οι άνθρωποι της οδικής. Δεν είμαστε εκεί, αλλά αυτό ήταν ένα πολύ ωραίο στοίχημα να βάλουμε στο τραπέζι. Και νομίζω ένα σημείο που έχουμε πολλή δουλειά και θα πρέπει να συνεχίσουμε να δουλεύουμε είναι τα career paths. Και εκεί δεν μας αρκεί το dual. Νομίζω ότι δίνουμε πράγματα, βλέπουμε τις ανάγκες των ανθρώπων μας και εκεί νομίζω ότι μπορούμε να σκεφτούμε ακόμα περισσότερα πράγματα και να προσαρμόσουμε το μοντέλο περισσότερο. Εξαιρετικά. Σας ευχαριστώ όλους πάρα πολύ.